Ένα συχνό σύμπτωμα που ακούμε τόσο από άντρες όσο και γυναίκες ασθενείς είναι το λεγόμενο τσούξιμο κατά την ούρηση ή καυσουρία, όπως το ονομάζουμε επιστημονικά. Είναι πάντοτε κάτι το επικίνδυνο το τσούξιμο κατά την ούρηση? Είναι κάτι που χρειάζεται ψάξιμο? Καυσουρία κατά κανόνα σημαίνει ότι υπάρχει κάποια φλεγμονή στο κατώτερο ουροποιητικό, είτε του άντρα είτε της γυναίκας. Φλεγμονή η οποία μπορεί να οφείλεται μέσα σε μικροβιακή αιτιολογία, μπορεί όμως να οφείλεται και σε άλλα αίτια ερεθιστικά, όπως μια πέτρα ή ένα θύλωμα στην ουροδόχο κίστη. Δεν είναι πάντοτε ανησυχητική η συχνουρία. Αν είναι σταδιακή, στιγμιαία ή κάποιες φορές στη ζωή, όλοι δικαιούμαστε να νιώσουμε κάτι τέτοιο. Έτσι κι αλλιώς η γεννητική περιοχή και του άντρα και της γυναίκας έρχεται πολύ συχνά σε μικρόβια και μπορεί να ενοχλείται στιγμιαία και κατά περιόδους από τέτοιου είδους τσουξίματα. Όταν όμως είναι κάτι που επιμένει, είναι έντονο ή συνοδεύεται και από άλλα συμπτώματα, όπως διαταραχές της ούρησης ή τυχόν με πυρετό, εκεί σίγουρα χρειάζεται ένας έλεγχος από ουρολόγο, να αποσαφινιστεί αιτία και να βρούμε αν κρύβεται κάτι παραπάνω από αυτό.